Hello Snowflakes, πώς είστε, τι κάνετε? Σήμερα θα μιλήσουμε για τοποθέτηση φόρμας. Θα σας δείξω πώς το κάνω εγώ. Ελπίζω αυτά τα μικρά tip να σας βοηθήσουν και εσάς για να μπορείτε να βγάζετε πιο εύκολα το αποτέλεσμα που θέλετε. Αφού λοιπόν κάνω το manicure μου, γενικά τα πετσάκια συνήθως τα κόβω στο τέλος, εκτός αν είναι πάρα πολύ έντονα, οπότε κόβω το περισσότερο στην αρχή και αφήνω λίγο για να το τελειοποιήσω μετά το χτιστό. Αφαιρώ τη μεμβράνη κλπ, απλά δεν τελειοποιώ το δέρμα γύρω γύρω. Και αφού λοιπόν το κάνω αυτό, παίρνω τη φόρμα, χρησιμοποιώ αυτές εδώ, δεν είναι και οι πιο βολικές, μπορεί να τις έχετε δει που είναι διπλές. Γενικά να προτιμάτε τις απλές τις φόρμες, όχι αυτές εδώ που τις κόβω στη μέση, δεν ξέρω, δεν με έχουν βολέψει ιδιαίτερα εμένα προσωπικά. Και τώρα αυτό το χαρτάκι, έχω δει σε πολλά βίντεο που το κολλάνε από πίσω, προσωπικά με βολεύει να το κολλάω, θέλω να κάνω τετράγωνο ή οβάλι, κάτι τέτοιο, αλλά για πιο στενά σχήματα όπως αυτό που θα κάνω σήμερα, δεν το χρειάζομαι. Αυτό που κάνω είναι να κολλήσω ολόισια τη φόρμα, δηλαδή πρέπει να είναι εντελώς ίσιο, γιατί αν δεν είναι θα βγει διαφορετικά το σχήμα. Τη λυγίζω λίγο και έπειτα τη βάζω στο δάχτυλο και προσπαθώ να δω που πρέπει να κόψω. Όπως βλέπετε εδώ, επειδή δεν είναι ότι πετάει πάρα πολύ το δέρμα μου στο πλάι, αλλά παρόλα αυτά δεν μπορεί η φόρμα να κάτσει σωστά και η φόρμα ανοίγει πάρα πολύ έτσι, ενώ εμείς το θέλουμε στενή. Αυτό που κάνουμε, καταρχάς, όπως βλέπετε εδώ το δάχτυλό μου, στο τελείωμα φεύγει λίγο, είναι λίγο στραβούλη, οπότε η φόρμα θα πρέπει να τοποθετηθεί ίσια. Αυτό το κανόνα που να ακολουθούμε πάντα. Η φόρμα πάει πάντα ίσια με όλο το οστό. Μπορούμε να βάλουμε και ένα πινέλο, ένα στυλό, ένα μαρκαδόρο για να μετρήσουμε πώς θα είναι. Αν τη βάλουμε βάσει τον ήχο θα βγει στραβά, όπως είδαμε τώρα, οπότε την ισιώνω για να καμουφλάρω όλο το δάχτυλο να φαίνεται ίσιο. Αφού το κάνουμε αυτό λοιπόν, πάω και με ένα μαρκαδοράκι μπορούμε να σημειώσουμε που είναι το τελείωμα από τα πλαϊνά του νυχιού. Εκεί δηλαδή που ξεκινάει και εξέχει τον ήχη. Και μετά κόβουμε τη φόρμα προς τα πλάγια και έξω, αν βγάζει νόημα όπως το λέω. Και αν την τοποθετήσω τώρα θα δείτε ότι κάθεται πιο καλά κάτω από τον ήχη και επειδή δεν έχω το δέρμα στα πλαϊνά για να με πιέζει, έχω τη δυνατότητα να στενέψω ακόμα περισσότερο τη φόρμα, ώστε να μην φαίνονται μετά και τα νύχια μου πολύ χοντρά όταν θα τα χτίσω. Και αυτό που κάνουμε μετά είναι αυτή η μαύρη γραμμή που έχει φόρμα, γενικά οι γραμμές που έχουν οι φόρμες, πρέπει να είναι παράλληλες, ή μάλλον όχι παράλληλες, πρέπει να είναι σε συνέχεια με το οστό, πρέπει να είναι στην ίδια ευθεία, κατά κανόνα. Και μετά ανάλογα με το πώς είναι τα νύχια, δηλαδή εμένα τώρα αυτό είναι ανωδικό, αν είναι καθοδικό ή αν είναι φύο, ή ανάλογα τι σχέδιο νύχιου θέλουμε να κάνουμε, αν θέλουμε να κάνουμε salon style, αν θέλουμε να κάνουμε ρώσικο ή αν θέλουμε να κάνουμε slim κλπ, οτιδήποτε, τότε σηκώνουμε τη φόρμα πιο πάνω ή πιο κάτω. Αλλά γενικά ο βασικός κανόνας είναι να πηγαίνει στην ίδια ευθεία που πάει και το οστό μας. Και αφού λοιπόν τοποθετήσουμε τη φόρμα εκεί που θέλουμε, το επόμενο βήμα είναι να ανοίξουμε αυτά εδώ τα αυτάκια, να πιέσουμε από κάτω τη φόρμα για να κολλήσει καλά και να την φτιάξουμε ώστε να εφάπτεται εντελώς κάτω από τον ήχη. Τώρα, σε περίπτωση που κάτι εμποδίζει, μπορεί να υπάρχει λίγο δέρμα εκεί πέρα, λίγο το υπονύχιο και η φόρμα μπορεί να μην κάθεται σωστά, τότε με το μαρκαδοράκι μπορούμε να ζωγραφίσουμε εκεί πάνω και να την κόψουμε για να χωράει εντελώς. Σε μένα αυτή τη στιγμή χωράει, γι' αυτό τουλάχιστον θέλω να κάνω τώρα, είναι κομπλέ, οπότε θα προχωρήσω στην τοποθέτηση υλικού.
πάμε να το δούμε κι άλλη μία. Έχω αυτό εδώ τον ήχη μου, το οποίο είναι και λίγο καθοδικό. Κάνει έτσι μια κουρβίτσα από πάνω. Και όπως βλέπετε εδώ είναι λίγο πιο δύσκολο να τοποθετηθεί η φόρμα με τον τρόπο αυτόν. Οπότε πρέπει να ακολουθήσω άλλη διαδικασία για το σχήμα πάντα που θέλω να κάνω, έτσι, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και το σχήμα που θέλουμε να δώσουμε στον ήχη. Σε αυτή τη φόρμα για παράδειγμα δεν εφάπτεται σωστά τον ήχη μου με τη φόρμα, οπότε σημειώνω εκεί πέρα και θα πάω να κόψω αυτό το σημείο για να μπορέσει τον ήχη να κάτσει πιο καλά. Ουσιαστικά κόβουμε τη φόρμα για να φοράει και το υπονύχιο από κάτω χωρίς να πιέζεται ή να πονάει, για να σταθεροποιηθεί. Μετά θα σημειώσω πάλι τα πλαϊνά. Γενικά με τον καιρό δεν θα χρειάζεται να σημειώνετε πάνω στη φόρμα γιατί το βλέπεις λίγο πολύ με το μάτι, αλλά ειδικά στην αρχή αυτό το πράγμα βοηθάει πάρα πολύ για να είσαι ακριβής. Και αφού λοιπόν την τοποθετήσεις, φτιάχνεις και τη γραμμή με βάση το σχήμα το πώς θα κάτσει φόρμα, την πιέζεις και από κάτω για να λεπτύνει λίγο και κάπως έτσι είναι έτοιμο. Και αν όλα έχουν πάει καλά, θα γλιτώσεις πάρα πολύ λιμάρισμα και πάρα πολύ ταλαιπωρία για να κάνεις τον ήχο σου να φαίνεται λεπτά. Και φυσικά. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe για να με υποστηρίξεις. Bye!